Καλωσορίσατε στην περιοχή 51, έναν από τους πιο μυστικούς και αμφιλεγόμενους τόπους στον κόσμο. Τι πραγματικά συμβαίνει εδώ, σήμερα, θα εξερευνήσουμε τις θεωρίες συνωμοσίας που περιβάλλουν αυτή τη μυστηριώδη στρατιωτική βάση. Ιδρύθηκε τη δεκαετία του 1950 ως κέντρο δοκιμών για στρατιωτικά αεροσκάφη. Η περιοχή 51 βρίσκεται στη Νεβάδα και έχει χρησιμοποιηθεί κυρίως για την ανάπτυξη και την πειραματική δοκιμή τεχνολογιών εχμής. Ωστόσο, η πραγματική της φύση παραμένει ασαφής. Οι θεωρίες που σχετίζονται με την περιοχή 51 ξεκίνησαν να κυκλοφορούν ευρέως στα τέλη της δεκαετίας του 1980, κυρίως λόγω των ισχυρισμών του Μπομπ Λάζαρ, ενός άνδρα που υποστήριξε ότι είχε εργαστεί σε ανασυγκρότηση εξωγήινης τεχνολογίας στην περιοχή. Ο Λάζαρ ισχυρίστηκε ότι είχε δει εξωγήινα σκάφη και ότι οι ΙΠΑΤ κρατούσαν κρυφά στοιχεία που θα μπορούσαν να αλλάξουν την κατανόησή μας για το σύμπαν. Η μυθολογία γύρω από την περιοχή 51 έχει διαχυθεί στην κουλτούρα μας, με πλήθος ταινιών, βιβλίων και ντοκιμαντέρ που εξερευνούν το θέμα των εξωγήινων και της κυβερνητικής μυστικότητας. Η εγκατάσταση αυτή έχει γίνει σύμβολο ενός ευρύτερου μυστικού που μπορεί να κρύβει η κυβέρνηση. Η περιοχή 51 παραμένει ένα από τα πιο ενιγματικά σημεία στον πλανήτη. Είτε πιστεύετε στις θεωρίες συνωμοσίας, είτε όχι, είναι σίγουρα μια πηγή ενδιαφέροντος και φαντασίας. Τι πιστεύετε, υπάρχουν εξωγήινοι εκεί? Αφήστε τα σχόλιά σας παρακάτω.